Η μερίδα με θέμα προστασία προσωπικών δεδομένων σε φορείς και επιχειρήσεις διοργανώνει το επιμελητήριο Γιαννίνων τη Μεγάλη Δευτέρα, 2 Απριλίου, στις 5.30 το απόγευμα. Ο νέος Ευρωπαϊκός Κανονισμός για την προστασία των φυσικών προσώπων έναντι της επεξεργασίας των δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα και για την ελεύθερη κυκλοφορία των δεδομένων αυτών θα εφαρμοστεί άμεσα σε όλους τους οργανισμούς και επιχειρήσεις των κρατών μελών από τις 25 Μαΐου. Ισχύει η ιδέα αυτόματα και δεν απαιτείται ενσωμάτωση στο εθνικό δίκαιο. Στην ημερίδα θα παρουσιαστεί το σύνολο της πληροφόρησης που αφορά την εφαρμογή του κανονισμού από τον Μάιο σε ένα ιδιαίτερα διευρυμένο πλαίσιο, όπως αυτό καθορίζεται και με υποχρεωτικό χαρακτήρα. Ο Γενικός Κανόνας Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων, GDPR, θέτει νέα δεδομένα και επίπεδα ευαισθητοποίησης και ετοιμότητας των επιχειρήσεων και φορέων που διαχειρίζονται προσωπικά δεδομένα πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απαιτείται ένα νέο επίπεδο εσωτερικής προετοιμασίας, το οποίο θα πρέπει να τεθεί σε εφαρμογή ήδη από το Μάιο του 2018. Κάλεσμα για συμμετοχή στην εμερίδα απίφθινε με δηλώσεις του ο πρόεδρος του επιμελητηρίου Γιάννης Μίτσης, υπογραμμίζοντας πως πρόκειται στην ουσία για ακόμη ένα χαράτσι για τις επιχειρήσεις. Το επιμελητήριο Ιωαννίνων, αφουγκραζόμενο τα προβλήματα των μελών του, είναι στη δυσάρεστη θέση σήμερα να πει για ένα χαράτσι ακόμα που θα επιβαρύνει τον επιχειρηματικό κόσμο, το οποίο προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Με βάση την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία είναι αναγκαστικός νόμος για το ελληνικό κράτος, οφείλουμε όλες οι επιχειρήσεις μέχρι 25 Μαΐου 2018 να προσαρμόσουμε το σύστημά μας στην κάθε επιχείρηση για τα προσωπικά δεδομένα, για την προστασία των προσωπικών δεδομένων. Δεν μας έφταναν η βαρεχημονιά από τα χαράτσα, από τους φόρους και από την ανοβρία στην αγορά. Έρχεται να προσταθεί και μία δαπάνη ακόμη για την επιχείρηση, γιατί δεδομένου ότι για να γίνει πιστοποίηση της προστασίας των προσωπικών δεδομένων, υποχρεωτικά θα πληρωθούν κάποια χρήματα, είτε περισσότερα είτε λιγότερα, ανάλογα με την επιχείρηση αν είναι μικρή ή μεγάλη. Δυστυχώς όμως δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, γι' αυτό το επιμελητήριο στις 2 Απριλίου, Μεγάλη Δευτέρα και ώρα 5.30 στην Αραβαντινού, στην αίθουσα συνεδριάσεων, θα κάνει μία ημερίδα με σκοπό να ενημερωθεί ο κάθε επιχειρηματίας για την προστασία των προσωπικών δεδομένων και τι οφείλει να πράξει σαν επιχείρηση ώστε να αποφύγει τα υπέρογκα πρόστιμα τα οποία έχει η απόφαση αυτή. Αρκεί να σας πω ότι τα πρόστιμα φτάνουν μέχρι 20 εκατομμύρια ευρώ ή το 4% του τζίρου, ανάλογα ποιο είναι το μεγαλύτερο. Πρέπει οπωσδήποτε να παρευρεθούμε όλοι στην ημερίδα, γιατί το θέμα είναι καυτό, είναι ένα θέμα το οποίο ενδιαφέρει την κάθε επιχείρηση και πρέπει να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις με τους καταξιωμένους ομιλητές, τις οποίες θα έχουμε τη Δευτέρα το απόγευμα της 5.30 ώρα στην Αραβαντινού. Σας περιμένω όλους. Αφορά σχεδόν όλες τις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν προσωπικά δεδομένα. Προσωπικά δεδομένα λίγο πολύ έχουν όλες οι επιχειρήσεις. Απλά οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις που έχουν μεγαλύτερο όγκο οφείλουν να πάρουν και ειδικό άτομο, το οποίο θα το έχουν αποκλειστικά και μόνο για αυτή τη δουλειά. Γι' αυτό είπα ότι θα έχει η κάθε επιχείρηση ένα κόστος. Γι' αυτό και προσκαλούμε όλους να είναι στην ημερίδα και εσάς προσωπικά, προκειμένου να δείτε τι γίνεται και τι δεν γίνεται, για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε την οδηγία αυτή.